Καλά, και θα τα πάρεις όλα από την αρχή. Πλάκα μας κάνεις, ρε Έλλη. Δεν είπα ότι θα το κάνω, είπα ότι θα ήθελα. Ναι, καλά, και εγώ θα ήθελα να πάρω το Pulitzer, αλλά. Μην ανησυχείτε, κάτι θα βρεθεί. Θέλετε? Όχι, καλύτερα. Κάνατε διαιτά? Ναι. Κι εγώ. Ναι, αλλά μην αδενητήστε άλλο, σας πάει αυτό το στρουμπουλούδικο. Α, μην ανησυχείτε καθόλου. Εγώ αδύνατος, ούτε στην εκταφή μου.